γίνεται τίποτα. Οι πατάτες έρχονται ανεξέλεκτα, ελληνοποιούνται, δηλητηριάζουν τον κόσμο και εμείς χρεοκοπάμε. Η Κολομβία της Νοτιοανατολικής Μεσογείου. Εδώ, Εσκομπάρ, Εσκομπάρ. Θέλουμε και εμείς να ζήσουμε, έχουμε δικαίωμα, είμαστε Έλληνες. Είμαστε απογόνοι των Ελλήνων και δουλεύουμε τη γη, κάνουμε αγώνα, δεν θέλουμε να κάνουμε τον ίδρυτά μας. Σοβαρά το λέτε τώρα. Ποιος ρώτησε εσένα, Και εγώ είμαι 74 χρονών, μου το κάνει 420 σύνταξη. Τι να του πω του παιδιού μου τώρα, νόμου για φάρμακα που κάνει να δίνει. Η μεγάλη εικόνα είναι ότι η χώρα πηγαίνει πραγματικά καλά. Σε ρωτάω και σας παρακαλώ να με απαντήσετε. Θέλω να με απαντήσετε, ένας από εκεί μέσα θέλω να με απαντήσει. Δεν πετάτε σαν τον παλιάλογο και παλιάλογο ακόμα. Κατάντια. Κάποιος από εκεί τους κυρίους που είναι ανώτεροι και τους έχει τιμήσει ο κόσμος με την ψήφο του και έχουν έρθει στην εκπομπή σας να μου απαντήσετε 420 σύνταξη και βγάλατε 400 τόσους παρέξεις κατά δίνουμε 20.000. Και τώρα τι να του πω του παιδιού μου. Δεν έχουμε να ζηλέψουμε από κανέναν τίποτα.